προχωρείτε το μόνο του αρκεί να μένει λεκάνη ακμή. Και αρχίστε σιγά σιγά να βρίσκετε το ρυθμό σας στην κίνηση και στην αναπνοή. Δυνατά, 2 ακόμα. Αν κουραστείτε στο σημείο αυτό, είναι και να κουμπίσετε το δεξί γόνατο στο πάτωμα. Έχουμε και αυτό, 3 ακόμα. Κάθε φορά που λυγίζουν τα γόνατα και πέφτει το βάρος σας, κάτω με χέρια. Παράδειγμα με το πάτωμα, εισπνοή, ανοίγουμε, εκπνοή. Συνολικά μέχρι εισπνοή του σώματος και πάλι ανεβαίνουμε μέχρι το σημείο εκείνο που δεν κουράζει το αφιένας. Πάντα ελαφρά λυγισμένο το αριστερό γόνατο όταν έρχεστε μπροστά. Όταν έρχεστε πίσω, λυγίστε το αριστερό πόδι και μπορεί ο αριστερός τρακέφαλος να είναι παράλληλος με το πάτωμα. Έξω, μέσα, αντίθετο, γόνατο, αντίθετο χέρι και άλλη φορά. Στη θέση αυτή και έτσι. Χωρίς να σηκωθεί η λεκάνη της, φέρνει το δεξί της πέλμα έξω από τη δεξιά παλάμη, στρίβεται το πέλμα και κοιτάζει έξω. Εισπνέει εδώ και χωρίς να σηκωθεί η λεκάνη, χρησιμοποιεί και πώς φέρνει το δεξί πόδι πίσω. Στη θέση καμάρας των ποδιών, όταν κατεβαίνουμε κάτω. Και άλλη ένα φορά. Κέντρο, πλάι, αριστερά, κέντρο, αριστερά, κέντρο 4. Ίσως καθίσουμε πιο χαμηλά τώρα, εκπνοή. 7. Και ένα πνεύμα, λυγίζει το γόνατό της, συνεχίζει το γόνατο να μένει στην ίδια ευθύνη το κουφό. Συνολικά 10 και σε αυτό, αν τύχετε κουραστεί στα χέρια που ακουμπήσουν οι αγκώνες στο πάτωμα, εκπνοή αριστερά το ίδιο. 3, 2, 1. Ξανά έχεις τον αγκόνο στο πάτωμα. Από εμάς.